okay, oh my god. I'm like sweating out here, I'm like nervous, but I am. We're tough cookies. I feel like I'm talking to a lawyer here. She needs to be a lawyer, that's why. Okay, μπαίνουμε. Πώς μάθατε ελληνικά? Έμαθα ελληνικά, δεν ξέρω ακόμα. Τα ελληνικά μου είναι ok. Μας είπαν πάντα το σχολείο και αυτά που μαθαίνεις και που είναι τα πιο σημαντικά. So, δεν είναι like αστείο πράγμα. Να πάει στο σχολείο, να τα μαθαίνεις, τα γράμματα σου, γράμματα, σπουδάσματα, τους δύο τα πράγματα αυτό. Νιώθατε Αμερικάνα ή Κύπρια? Όχι αγάπη μου, εγώ είμαι πάντα Κυπρία. Ξέρω ότι τα ελληνικά μου είναι like American, fine. Πρώτο και κύριο, εγώ νιώθω ότι είμαι Ελληνοκύπρια. Ο παπάς μου είναι πρόσφυγας από τη Γιάννουσα. Αύριο μπορείς να χάσεις όλα αυτά που έχεις. Αυτά τα memories και τα πράγματα που δεν μπορείς να κρατάς, που δεν είναι tangible. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά. It's beautiful να όλοι μας να είμαστε δυναμικοί, αλλά because είμαστε δυναμικοί σημαίνει είμαστε μοναδικοί, if that makes sense. Σας καλωσορίζουμε στο σχολείο μας και στο στούντιο μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας το δούμε. Ευχαριστώ που με έχετε. Είμαι λίγο αγχωμένη, αλλά δεν πειράζει. Me too. Θα είναι πιο comfortable, I think, μόλις μιλήσουμε little bit. Thank you for having me. Νοσταλγείτε καθόλου τα παιδικά σας χρόνια ή πώς ήσασταν σαν μαθήτρια? Που ήμουν μαθήτρια, να σου πω την αλήθεια, έχω έναν αδελφό που είναι 1 χρόνο μεγαλύτερος μου και αυτός είναι πάρα πολύ έξυπνος. Και εγώ είμαι, αλλά εγώ στο σχολείο πάντα ήμουν like more creative και μου άρεσαν την τέχνη και μου άρεσαν και τα sciences και αυτά. But yeah, I think ήμουν καλή μαθήτρια. Αυτή είναι η ερώτηση, ναι? Okay, I'm just making sure. Okay, so yeah, so μου άρεσε το σχολείο, μου αρέσει να μαθαίνω πράγματα που δεν ήξερα από πριν. But yeah, η πρώτη μου αγάπη είναι η τέχνη, 100%. So το κάνα discover η αγάπη μου στο σχολείο, την τέχνη. Και τώρα νομίζω ότι τώρα που αυτό που κάνω είναι very similar με αυτό. Ποια σχέση είχατε με την Κύπρο όταν ήσασταν μαθήτρια? Σας μιλούσαν για αυτήν οι γονείς σας? Εγώ, ο παπάς μου είναι πρόσφυγας από τη Γιάννουσα και η μαμά μου γεννήθηκε στο Λονδίνο, αλλά οι γονείς της ήταν πρόσφυγες από τον Άγιο Αντρώνικο και ο παπάς μου πάντα μου έλεγε ότι αυτά που κατάφεραν που ήταν μικρός, νομίζω ότι έμειναν μαζί του και πάντα μου έλεγε και του αδελφού μου, αύριο μπορείς να χάσεις όλα αυτά που έχεις. Αυτά τα memories και τα πράγματα που δεν μπορείς να κρατάς, που δεν είναι tangible. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά και I think that επειδή την εκκλησία μας ήταν ελληνική, δεν ήταν κυπριακή, maybe είχαμε 10 οικογένειες που ήταν Κυπραίοι και because of this ήμουν περισσότερη περήφανη να είμαι Κυπραία because νόμιζα ότι ήταν περίοδο πράγμα και πάντα δεν ξέχασα και ακόμα δεν ξεχάνω αυτά που κατάφεραν η οικογένεια μου. Ποτέ μου δεν έμαθα για την Κύπρο στο σχολείο, αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό για να ξέρουν το history της Κύπρου, because εγώ πιστεύω ότι είναι το πιο diverse και historical place. I don't know, το ξέρετε ότι, maybe, but Cyprus είναι η μόνη, the only country που είναι both European και Middle Eastern. Και αυτό είναι σημαντικό because it bridges the two cultures, ας πούμε. Anyway. Πώς μάθατε ελληνικά? Έμαθα ελληνικά, δεν ξέρω ακόμα, τα ελληνικά μου είναι ok. But, πια ελληνικό σχολείο, αλλά επειδή ο παπάς μου είναι χορκάτης. Δεν είναι έχουμε Κυπραίοι και έχουμε χορκάτι. And I think ότι because of that, πάντα πήγαινα ελληνικό σχολείο και η κυρία Ελένη, η δασκάλα μου, πάντα μου έλεγε όχι Σοφάκι μου, αυτό δεν είναι τη λέξη, πες το ξανά. And then I would be like,
I would say something back στα κυπριακά and I'd always have to, να ξεχάσω τα κυπριακά μου για να μάθω τα ελληνικά, if that makes sense. Αλλά πάντα που τελειώναμε το class, πήγαινα σπίτι μου και I was like learning it again. So έμαθα ελληνικά από ελληνικό σχολείο και μπορώ να γράφω, διαβάζω, έκανα και ελληνικό χορό, ήμουν instructor για 14 χρόνια και είναι στην Αμερική η εκκλησία είναι το community μας. So νομίζω ότι τα περισσότερα τα μάθα από την εκκλησία μου, για η οικογένειά μου for sure, definitely. Νιώθατε Αμερικάνα ή Κύπρια και αν ναι, νιώθατε σαν διαφορετική από τους συμμαθητές σας? Όχι αγάπη μου, εγώ είμαι πάντα Κυπρέα. I mean, ξέρω ότι τα ελληνικά μου είναι like American, fine. But πρώτο και κύριο εγώ νιώθω ότι είμαι Ελληνοκύπρια. Because εγώ νομίζω ότι αυτό είναι το culture που γεννήθηκα και που ήμουν immersed in. Τα περισσότερα ήταν ελληνικά και ήμουν σχολείο, επί ένα σχολείο από maybe 8 η ώρα το πρωί ως 3 η ώρα το απόγευμα, αλλά αυτό είναι very small portion από τη ζωή μου και νομίζω ότι τα culture μου και τα traditions και αυτά είναι τα πιο σημαντικά because δεν τα ξεχάνουμε και τα πιστεύουμε, ας πούμε. So I think, είμαι Ελληνοκύπρια γεννημένη στην Αμερική. Πάντα αυτό το λέω. Αλλά τώρα ζω στο Λονδίνο. Νιώθατε ήσασταν διαφορετικοί από τους συμμαθητές σας? Absolutely, ναι. So έχω μια ξαδερφή, η κόρη του θείου μου, που είναι αδερφός του παπά μου, και η Ελένη, τη λένε, είναι ξαδερφιά μου και αυτή ήταν σε όλες τις τάξεις μου και εμείς πάντα έκαναμε αστεία με τους άλλους που ήταν very American, πάρα πολύ Αμερικάνοι και που έλεγαν το επίθετο μας. Λέγαν Mrs. Χατζηπαντελή και η Ελένη έχει το ίδιο, Ελένη Χατζηπαντελή και πάντα ήταν very funny to us because αυτοί ήταν δεν ξέρω, οι μαθήτριες πάντα όλα ήταν αστεία για αυτούς και επειδή εμείς γεννήθηκαμε σε έναν οικογένεια που οι παπάες μας και οι μαμάες μας μας είπαν πάντα το σχολείο και αυτά που μαθαίνεις και που δεν ξεχάνεις είναι τα πιο σημαντικά. So, δεν είναι αστείο πράγμα να πάει στο σχολείο να τα μαθαίνεις, τα γράμματα σου, γράμματα, σπουδάσματα, τα πράγματα αυτό. Και, so εμείς we were very serious στο σχολείο και the other μαθήτριες ήταν jokesters because, στο culture σε Αμερική they'll always make it, νομίζουν. So that's, I think, η διάφορα. Δεν είχαν πολύ culture, I guess. I don't know. Anita, did I respond to that correctly? I don't know. Yes. Did I? Okay, good. Βλέπουμε να έχετε μια αυτοεπίθεση και έναν δυναμισμό. Την είχατε από πάντα, από τότε που ήσασταν έφηβοι, ας πούμε? Ο αδερφός μου πάντα μου έλεγε ότι, yes, εγώ πάντα είχα φρύδια έτσι, whatever, αλλά το στυλ μου δεν είχαμε uniform στο σχολείο, so ήταν crazy. Έπιανα στο math class με full leather, είχα και κάποτε στο physical education class, αυτό που θέλαμε μας να κάνουμε ποδόσφαιρο και αυτό, γυμναστή. I was παιδιά, εγώ δεν θα αλλάξω το outfit μου αρέσει πάρα πολύ, so don't worry, θα πάρω το L για σήμερα. Αλλά το στυλ μου ήταν the way που έκανα express τον εαυτό μου και νόμιζα ότι ήταν διαφορετικό, αλλά πώς θα το πω, it was it separated me από τους άλλους που ήταν very similar, όλοι ήταν ξεχωριστοί, ναι. So, εγώ πάντα ήμουν, διαφορετική, but I loved that και νομίζω ότι it takes confidence για να είσαι μοναδική ή
ό,τι θέλεις να είσαι, τον εαυτό σου. So I think ότι το confidence μου είναι επειδή I never related με αυτούς τους άλλους. Δεν για τον εαυτό μου στους άλλους μαθητές. So, θα σου πω, δεν με κόφτεν τι ενόμιζαν για μένα. Because I didn't like them, so αν δεν με αγάπησαν, that's okay. Because, as long as εγώ ήμουν ευχαριστημένη με τον εαυτό μου, that was good for me. So εγώ νομίζω ότι αν μάθεις αυτό το θέμα που είσαι μικρή, δεν θα το ξεχάσεις. If that makes sense. Θέλατε από πάντα να ασχοληθείτε με μόδα. Πότε κάνατε τα πρώτα σας βήματα στο modeling? Εγώ νομίζω ότι ήμουν little μοντέλο που ήμουν little tiny thing. I'm just kidding. So, το πρώτο μου ήμουν που ήμουν 14 χρονών. Έκανα το πρώτο photoshoot μου με έναν φωτογράφος που τώρα είναι very amazing φωτογράφος. Είναι Mario Testino στο Italian Vogue. Και με θέλουν επειδή εγώ, δεν μπορείς να το καταλάβεις τώρα, because τα μαλλιά μου δεν είναι το natural χρώμα μου. Είμαι πάρα πολύ ξανθή, αλλά και εγώ παίρνω αυτό από τον παπά μου. Αυτός είναι very ανοιχτός και κρούζει στον ήλιο και εγώ. Αλλά η μάμα μου έχει very dark μαλλιά και dark skin. Και εγώ έπαρα τα φρύδια της και τα μαλλιά του παπά μου. Και νομίζω αυτός ότι ήταν περίοδο πράγμα να έχω ξανθά μαλλιά και σκούρα φρύδια. Και ήθελε να με φωτογράφει. Does that make sense? Yeah, okay. Και ήταν great experience μου 14 χρονών και ως τώρα είναι το πιο αγαπημένο μου photoshoot because δεν ήξερα τι έκανα. And I think that's the best thing. I think δεν νόμιζα ότι θα ήμουν μοντέλο because I was like, okay, εγώ δεν μπορώ να είμαι μοντέλο, δεν θέλω να είμαι μοντέλο, έχω too much to offer the world of just pictures, ξέρεις. But yeah, αυτό ήταν το πρώτο μου δουλειά, I guess, για το modeling. Οι γονείς σας συμφωνούσαν με την επιλογή να γίνετε μοντέλο? Η μάμα μου ναι, definitely. Αλλά ο παπάς μου πάντα αυτός θέλει κάτι που είναι stable, ξέρεις, δουλειά, που είναι career. Και επειδή αυτός ήταν καινούριο πράγμα για αυτός. Ο παπάς μου είναι accountant και σπούδασε στο London School of Economics. Είναι σαν τον αδερφό μου που είναι lawyer τώρα, αδερφός μου. Πάντα θέλει να έχω δουλειά που είναι guaranteed. Αλλά το career που μπορείς να έχεις σε αυτό που έχω είναι unpredictable, ξέρεις. Μπορείς να είσαι... είναι unpredictable με τα καλά και με τα άσχημα. So you could have αύριο μπορείς να μην έχεις δουλειά at all, but then την άλλη εβδομάδα μπορείς να πάρεις μια δουλειά που δεν χρειάζεσαι να δουλεύεις για 5 χρόνια or something like that. But it's a risk που you have to take, ξέρεις. Και I think επειδή ο παπάς μου έχασε so much στη ζωή του, he always wanted για να έχω as much stability as possible. Αλλά επειδή η μάμα μου ήταν suede and leather buyer στο Λονδίνο και αυτή δούλευε στη μόδα, έκανε τον convince και τώρα ο παπάς μου is my biggest fan. Ο παπάς μου κάνει collect all of my magazines και he cuts out my pictures και τα βάλει στο back of his office και he's very proud τώρα αυτός. But sometimes, οι γονείς μας δεν θα είναι our biggest supporters. But αν είναι κάτι που θέλεις να κάνεις και you've thought about it, I don't think you should give up because, είμαστε το καινούριο generation. It's different που τα κάναν αυτοί. So, yeah. Στην αρχή της καριέρας σας αντιμετωπίσατε δυσκολίες όπως απόρριψη? I think στην καριέρα μου το πιο δύσκολο πράγμα ήταν δούλευα στη Νέα Υόρκη και σπούδασα ακόμα, ήμουν στο high school ακόμα. Και when everyone που κάναν parties και football games και αυτά, εγώ έπαιρνα το τρένο στη Νέα Υόρκη να δουλεύω. So εγώ δεν είχα a lot of friends. I think αυτό ήταν το πιο δύσκολο πράγμα. But τώρα έχω so many. Και I think it's okay. But yeah, I think that was the most difficult. Το πιο δύσκολο πράγμα. Ποιες δουλειές ήταν οι πιο σημαντικές στην καριέρα σας? Okay. Θα σου πω για δύο διαφορετικές
like, δύο διαφορετικά reasons. Okay. Που ήμουν I mean, obviously είμαι το face του Jean-Paul Gaultier, La Belle Parfum, και ο Jean-Paul Gaultier είναι le font terrible. Αυτό σημαίνει ότι πάντα κοιτάζει όλα όπως είσαι like μωρό. You know, if you think about it, τα μωρά είναι τα πιο ανοιχτά και δεν έχουν as much judgment, because δεν ξέρουν τα περισσότερα ακόμα, right? Και he always says le font terrible, so είναι the child που never grew up, ας πούμε, και πάντα γυρεύει αυτό που θα αλλάξει κάτι. You know, αν είναι like σχέδιο για dress or model ή smell ή κάτι, or like dancer or something like that. So εγώ είμαι περήφανη that he said, okay, αυτή θα είναι το symbol για το perfume μου που είναι το πιο αγαπημένο για... I mean, η γιαγιά μου είχε αυτό το perfume. Και it's funny actually, η γιαγιά μου, η Μακαρίτισσα, πέθανε πριν 1 μήνα πριν μου τηλεφώνησαν και μου είπαν σε θέλουμε να είσαι το muse για αυτό το perfume. Και αυτό ήταν το perfume που she would always wear, ως που ήταν μικρή. So αυτό είμαι like, you know, περήφανη γι' αυτό. Αλλά να σου πω την αλήθεια, this might sound cheesy, but ποτέ μου δεν έκανα δουλειά που έφτασα as many Κυπρές and like Έλληνες as well as GNTM. I didn't want to do the show. I'm sure most people know that. Like, δεν ήθελα να το κάνω. I was like, εγώ δεν είμαι για την τηλεόραση. Εγώ είμαι εγώ. Δεν μπορώ να, you know, δεν είμαι, what is it, οθοποιός. You know, whatever you see, αυτό είναι ποια είμαι. Και η τηλεόραση is very different, you know. A lot of people, they look at everything. Και θέλουν να είναι loved by everybody, αλλά I didn't care. Και ήμουν αγχωμένη να το κάνω because I was like, oh God, you know, everybody δεν θα με θέλει, but I'm very proud and happy που το έκανα because I've met so many people που some δεν με ξέραν από πριν και έχει πολλούς που με ξέραν. So I think that's very nice for me, I guess. Πώς σας φάνηκε η εμπειρία σας στον GNT? Που το έκανα, I was αγχωμένη, definitely. But I loved κάθε φορά στα auditions που εγνώρισα someone new. I loved hearing about από που ήρθαν, πόσο χρονών ήταν, like some people ήταν like Olympians, είχαμε και like μαμάες, γιαγιάες, αυτός και it was inspiring. I loved that. Αυτό ήταν το αγαπημένο μου. So yeah, το experience ήταν great, αλλά I think ύστερα που έκαναν air ήταν much better, I think, because I saw the reaction από όλους που το είδαν. Θυμάστε κανέναν αστείο περιστατικό που σας έχει συμβεί στο πλατών του GNTM? Έναν αστείο που το GNTM. Okay. Ο Γιώργος ήταν so hilarious αυτός. Και αυτός τα αγγλικά του δεν ήταν like that good. Και τα ελληνικά μου δεν ήταν that good. Και επειδή ήταν δίπλα μου, αυτός κάποτε είχαμε κοπέλες, κορίτσια, I don't know, που έρχονταν μέσα και δεν μίλησαν ελληνικά, είχαν like translator. Και it was funny, η πρώτη φορά, πάντα εγώ τον ρώτησα, Γιώργο, how do you say this, πώς το λες αυτό, και μου έλεγε τη λέξη, right. Αλλά ήταν η πρώτη φορά που με ρώτησε, Σοφία, πώς το λες, είναι, you know, είναι καλό πράγμα, μου αρέσει πολλά, like στα ελληνικά, whatever, or στα αγγλικά, and I was like, είναι cool, it's dope. Και ο Γιώργος αυτό, so it's dope, είναι very αμερικάνικο, like whatever, φράση. Και οι περισσότεροι δεν το χρησιμοποιούν, εγώ το χρησιμοποιώ. Και ο Γιώργος δεν το εξιάσεν αυτή τη φράση, πάντα έλεγε it's cool, it's dope, it's cool, it's dope. Και ο Τάσος και η Βίκη κοίταζαν τον έτσι και αυτός που ήταν στο μικρόφωνο μας έλεγε
Μα Γιώργο μου, αυτό τι σημαίνει? Και ο Γιώργος η Σοφία μου είπε ότι είναι το πράγμα και νομίζω ότι θέλω να το κάνω sabotage. I don't know. I thought that was the funniest thing, I think. But yeah, I don't know. Μπορείτε να μας περιγράψετε πώς είναι μια εβδομάδα στη ζωή ενός μοντέλου σαν εσάς, διάσημου μοντέλου? Okay. So, στη ζωή μου, εγώ είμαι στο αεροπλάνο. Okay, I will show you as proof. Εγώ δεν πάω πούποτε δίχως το passport μου. Because εγώ μπορώ να πάρω, you know, I could get a phone call από το agent μου σήμερα να μου πει okay, να πάει στο αεροδρόμιο τώρα, because να πάει σε Milan or Paris ή κάτι έτσι. So, είναι like, δεν είναι schedule. Εγώ ποτέ μου δεν έχω schedule, ας πούμε. So, αυτό είναι το μόνο thing που I wish είχα. I would love κάθε μέρα να πάω στο ίδιο τόπο να δω the same faces. Like, love that. But it's not like that. So, I would say most of the week είμαι στο Λονδίνο, αλλά κάθε εβδομάδα έχω maybe like 2-3 ημέρες που θα είμαι either στο Παρίσι ή maybe αν είμαι τυχερή να πάω πίσω στην Αμερική, maybe I spend some time with my family, αλλά most of the time έχω photoshoots και ξεκινούν like 5:30, είναι most call times very early και τελειώνουν around like 8 η ώρα τη νύχτα. So, αλλά I also κάποτε I have to self-shoot things, so αν έχω δουλειά και δεν είναι με φωτογράφους που, you know, they've hired, I have to then be creative και think of everything myself and figure out how θα το κάνω organized και θα το κάνω execute. So, yeah, I would say maybe Monday photo shoot, Tuesday Paris, Wednesday Paris, Thursday at home photo shoot, Friday, αν είμαι τυχερή, I'll go and see my Thea Gitsa, who's just across the street from me. Και we'll have like girl days or something έτσι, but yeah, that's my typical week, ας πούμε. Έχετε ενδιαφέροντα τα οποία ασχολείστε ή θα θέλατε να ασχοληθείτε? Εγώ πάντα ήθελα να ήμουν photographer. That was the question, right? Okay, yeah. So η μάμα μου είναι φωτογράφος and είναι η καλύτερη φωτογράφος I've ever worked with. And εγώ νομίζω ότι photography είναι το πιο exciting part of της μόδας, because είναι το vision σου and you can change it and you can do whatever you want with it. Και you're getting hired because you capture κάτι που the client likes the way που το κοιτάζεις, I think. So εγώ πάντα ήθελα να ήμουν φωτογράφος. Που ήμουν στο σχολείο, I got a scholarship στο Parsons School of Design for photography. And I didn't end up going because η μάμα μου είχε εγχείρηση και έμεινα στο Annapolis που I grew up. Αλλά everything happens for a reason, because αν επία, I probably δεν είχα να έχω ώρα για αυτή την καριέρα που έχω τώρα. And I might have been a photographer που δεν ήταν the best photographer, and I might have not ended up doing anything with my life. So I always say that things happen for a reason. Ήμουν very upset που δεν επία, αλλά είμαι very ευχαριστημένη τώρα because it's worked out for me. Ποιοι είναι οι στόχοι σας ή το vision σας για το μέλλον, πώς φαντάζεστε τη Σοφία σε 10 χρόνια? Σε 10 χρόνια θα είναι το anniversary για αυτή την ερώτηση. That's how I look at τη ζωή μου. Εγώ δεν μπορώ ούτε θα ξέρω πού θα είμαι ή ποια θα είμαι σε 3 χρόνια. But I would say that εγώ πάντα θέλω at least τώρα εγώ μάχομαι να πάρω το spotlight from me to people that I see in my vision, if that makes sense. So τώρα κάνω περισσότερα castings και creative direction και αυτά, because I'm the sort of person, I walk down the street και I see someone and I'm like, oh my god, αυτή is perfect, γι' αυτό. And
είμαι like so ευχαριστημένη to make that happen αυτό. So I think maybe σε 10 χρόνια θα είμαι casting agent ή κάτι, but νομίζω ότι ό,τι θα κάνω, I would love να είμαι like μισά στο Λονδίνο και μισά εδώ, I think. Like να ζω. Εμείς σας θαυμάζουμε πολύ και είστε πρότυπο για πολλά παιδιά, επειδή υποστηρίζετε το δικαίωμα του καθενός για να είναι διαφορετικός και προβάλλετε τα διαφορετικά πρότυπα ομορφιάς. Πότε αποφασίσατε να στηρίξετε αυτήν τη φιλοσοφία? Πάντα νομίζω ότι αυτή τη φιλοσοφία ήταν από μέσα μου. Εγώ ήμουν αυτή που κανένας με έκανε defend στη ζωή μου και εγώ πάντα είμαι αυτή που will defend the underdog, ας λέμε, αυτούς που most people don't see the beauty in. Εγώ είναι το πρώτο πράγμα που θα δω, είναι το something that's not beautiful, and αυτό είναι κάτι που I don't know, I love that και αυτή τη φιλοσοφία δεν θα τη ξεχάσω. I think θα το πάρω στο τάφο μου. I think. But I also do believe αυτό για να είσαι δυναμική enough για να κάνεις protect αυτούς that you think χρειάζουν αυτό το additional push. If you believe in other people, σημαίνει ότι you believe in yourself as well. Και it's taken me a long time για να φτάσω αυτό το place στη ζωή μου. Αλλά I do think that όταν είσαι δυναμική, you only want other people να είναι similar, ας πούμε, or like, you know, το ίδιο. Like, it's beautiful να όλοι μας να είμαστε δυναμικοί. Δεν χρειάζομαι όλοι μας να είμαστε μοναδικοί, αλλά because είμαστε δυναμικοί σημαίνει είμαστε μοναδικοί, if that makes sense, I think, hopefully. Πώς αντιδράτε στην αρνητική κριτική και στους haters? What is it? Στην Αμερική λέμε haters make you famous. No. Again, I think that we're just like η μάμα μου και ο παπάς μου πάντα, like they just taught me you only focus on the good, only στους καλούς, and the people who are not nice to you, whether it be στο σχολείο ή στην εκκλησία ή στη δουλειά σου or wherever, αν τους δώσεις σημασία, then the only thing που θα μείνει στο μυαλό σου είναι κάτι που είναι like negative. So, you know, I do find that, you know, δεν μπορείς να αλλάξεις αυτό που νομίζουν οι άλλοι αν δεν σε θέλουν. That's fine. Αλλά εγώ δεν ζω για αυτούς, εγώ ζω για μένα. And I think that's like, you know, how you should do it. Τύχεται να πείτε σε έναν έφηβο που βιώνει bullying ή νιώθει ότι δεν ανήκει κάπου ή στα παιδιά που νιώθουν άσχημα με την εικόνα τους και με τον εαυτό τους. Okay, so I think το πιο σημαντικό πράγμα που εγώ άκουσα που ήμουν very small είναι όλα θα αλλάξουν in life. You know, εκεί που μένεις, εκεί που πάει σχολείο, the way you look, έτσι που φαίνεσαι, you know, even the way που you think, everything θα αλλάξει. Because, you know, θα γνωρίσεις άλλους, θα μάθεις πράγματα, you're gonna have new experiences, όλα αυτά. Και you will develop into someone που, because of αυτά που κατάχερες, you start to appreciate ποια ποιος είσαι a bit more. Και I think that you should always never forget ότι, you know, στο τέλος της ημέρας, όταν πάμε να κοιμούμαστε, είναι τον εαυτό μας. We have to go to sleep with. We have to go to sleep with ourselves, και τα choices, και τα decisions that we've made for ourselves. Όχι για κανένας άλλος. And you have to live with those. So I think, you know, whatever you do, to do it for yourself, but also nothing θα είναι permanent. It's okay για να μένεις, you know, so confident τώρα. That's okay. Because σε 10 χρόνια, you could end up being the most confident person ever. But only because ξέρεις how it feels για να μένεις confident.
you'll then know, okay, I feel good now. So, αν δεν έχουμε τα lows, δεν μπορούμε να κάνουμε να appreciate the highs. So, yeah, don't be hard on yourselves, if that makes sense, hopefully. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον έφηβο που θέλει να ασχοληθεί με τη μόδα ή το modeling? Υπάρχουν αρνητικά? I think everyone not give it a chance. Αν είναι κάτι που θέλεις να κάνεις, definitely. I think η μόδα είναι δύσκολο, because είναι very creative και αν θέλεις να το κάνεις για σκοπό που δεν είναι because το αγαπάς, I don't think a lot of people will make it. I mean, εγώ είμαι 26 χρονών and I've been in this industry που ήμουν 13 χρονών. And it's a very long career for someone στη μόδα, and it's because αυτό είναι κάτι που αγαπάω. Like, you know, I've always loved clothing and styling και φωτογραφίες και πράγματα έτσι. So I always feel like αν είναι κάτι που αγαπάς στη μόδα or modeling, do it. Αλλά rejection και όχις είναι a big part of it. But you go into it with an open mind. Don't let an όχι stop you from pursuing it, if that makes sense. But be prepared for it, I think. And yeah, so also να είσαι έτοιμη ή έτοιμος για να αλλάξεις, I guess, το καπέλο a little bit. Like, don't be fixated on, I want to be a model, I want to be a photographer, because κάποτε as you work and you meet more people, you're like, oh, actually, I think αυτή τη δουλειά, I like it better. And, you know, you can move and you can do things like that. So I think just το μυαλό μας να είναι ανοιχτό, and I think that's how you'll end up making it, I think, in this industry. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας μιλήσατε και χαιρόμαστε που σας είχαμε μαζί σας. Oh, thank you που μου έρχεται. Honestly, you're like all so sweet, and ελπίζω να δω μεγάλα πράγματα from all of you guys, okay? Thank you.